Κωνσταντίνος Μητρόπαπας, είμαι 44 ετών, έχω 2 γιους, εργάζομαι και ζω στην Αθήνα. Έχω σπουδάσει διοίκηση επιχειρήσεων. Έχω τη δική μου επιχείρηση, τη Διάπλους, η οποία προσφέρουμε υπηρεσίες συμβούλου, μοιραζόμαστε ιδέες προκειμένου να προσθέσουμε πραγματική αξία στις επιχειρήσεις. Το project αυτό το οποίο έχουμε προτείνει είναι αυτό το οποίο βρίσκεστε μέσα. Είναι ένα διαφορετικό κέντρο εκπαίδευσης, το Training Experience Center. Αυτό το οποίο προσφέρει είναι με έναν διαφορετικό τρόπο καταφέρνει να ξεκλέψει έναν εργαζόμενο σε μια επιχείρηση από την εργάσιμη μέρα του, να τον κάνει να νιώσει διαφορετικά, να τον κάνει να ανακαλύψει το χώρο και να ζήσει εμπειρίες. Μέσα από αυτές θα καταφέρει να κερδίσει τη γνώση του θέματος που κάθε φορά πραγματευόμαστε εδώ. Αυτά τα οποία χρησιμοποιούμε προκειμένου ο χώρος να είναι διαφορετικός και η εκπαιδευτική ημέρα, γιατί δεν είναι μόνο ο χώρος, υπάρχει ένα τετράπτυχο το οποίο απαρτίζεται από τον χώρο, τον έχουμε φροντίσει, είναι διαφορετικός, ένας παλιός βιομηχανικός χώρος, είναι θεατρικός, γίνονται το βράδυ παραστάσεις και χρησιμοποιούμε τα σκηνικά για τις εκπαιδεύσεις μας. Είναι διαφορετικό αυτό που βλέπει μπαίνοντας μέσα σε αυτό το χώρο ο προσερχόμενος, ο εκπαιδευόμενος. Είναι διαφορετικός ο φωτισμός, είναι διαφορετική η μουσική, είναι πολύ διαδραστικά και συμμετέχει ο κόσμος στις εκπαιδεύσεις. Όλες οι εκπαιδεύσεις είναι σχεδιασμένες με αυτόν τον τρόπο. Ο χώρος λοιπόν είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ο εκπαιδευτής. Οι εκπαιδευτές μας είναι με πάθος και αφοσίωση σε αυτό που κάνουν. Το τρίτο είναι η μέθοδος την οποία χρησιμοποιούμε. Είναι αρκετά διαδραστικές οι μέθοδοι, προσπαθούμε να χρησιμοποιούμε τον κόσμο, να κάνουμε ασκήσεις, να σηκώνεται, υπάρχει κερκίδα, να πάει στην κερκίδα, μαζευόμαστε εκεί, δουλεύουμε ως ομάδες. Τα τραπέζια είναι φτιαγμένα με τέτοιο τρόπο που δένουν, χωρίζουν, δουλεύουν ομάδες, δουλεύουν όλοι μαζί. Σε κάθε εκπαίδευση στο τέλος κλείνουμε όλοι μαζί. Γενικά, μέσα από την εμπειρία κατακτάται η γνώση. Το τέταρτο είναι, και εκεί ακόμη υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά, είναι το ότι προσεγγίζουμε θέματα που υπάρχουν στον επιχειρηματικό κόσμο, όπως communication skills, όπως business ethics, αλλά τα προσεγγίζουμε με διαφορετικούς τρόπους. Προσπαθούμε να βρούμε αυτό που πραγματικά χρειάζεται η σύγχρονη επιχείρηση και όχι απλώς μια ημέρα εκπαίδευσης. Πιστεύω ότι αυτή η ιδέα συνεισφέρει στην διαχείριση και στο ξεπέρασμα της κρίσης, γιατί καταρχήν θα απασχοληθούν άνθρωποι εδώ. Κατά δεύτερον, αφορά σε ανθρώπους. Και για να ξεπεραστεί η κρίση, το σημαντικότερο όλων είναι να καταλάβουμε ότι εμείς μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα έρθουν εδώ είναι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουμε θα τους εμπνεύσουμε, είναι άνθρωποι που θα τους μεταλαμπαδεύσουμε το πάθος μας να αλλάξουμε την Ελλάδα. Μέσα από την εκπαίδευση νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει η Ελλάδα. Επίσης, δευτερευόντως, η κερκίδα δεν νομίζω ότι υπάρχει σε άλλο εκπαιδευτικό κέντρο, είναι μια καινοτομία. Σκοπεύουμε να έχουμε μαθητές, φοιτητές, ανέργους, δωρεάν να παρακολουθούν εκπαιδεύσεις. Με αυτόν τον τρόπο πιστεύουμε ότι μπορούμε να δώσουμε στους μαθητές και στους φοιτητές, παραδείγματος χάρη γύρω από την ηθική και την δεοντολογία στο επιχειρήν, τρόπους με τους οποίους μπορούν να δράσουν καλύτερα από εμάς στο μέλλον. Οι επιχειρήσεις, δηλαδή το επιχειρηματικό προσκήνιο, να είναι πολύ καλύτερο από το δικό μας στο μέλλον. Κατά δεύτερον, μπορούμε να μεταφέρουμε γνώσεις χωρίς κόστος σε ανθρώπους που δεν μπορούν να το πληρώσουν. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, πιστεύουμε ότι προσφέρουμε στην κρίση. Συνεισφέρουμε στο να αλλάξουμε πρώτα εμείς για να μπορέσει να αλλάξει ο κόσμος γύρω μας.